Τότε βέβαια δεν είχαμε αυτά τα προγράμματα και εμείς οι μεγαλύτεροι ζηλεύουμε που δεν είχαμε τη δυνατότητα τότε σε αυτή την ηλικία, σε αυτή την όμορφη ηλικία να ταξιδεύουμε στην Ευρώπη, να γνωρίζουμε κόσμο, να γνωρίζουμε νέους από άλλες περιοχές, από άλλα κράτη, από άλλα έθνη, τα οποία μπορούν να μας δώσουν και εμπειρίες, αλλά να μας δείξουν και καλές πρακτικές. Νομίζω ότι οι εποχές που ζούμε, και οι μεγαλύτεροι το καταλαβαίνουν καλύτερα, είναι οι πιο κατάλληλες για να έρθει ξανά η Ευρώπη μέσα στα σύνορά της, να συνδέσει τα έθνη και τους λαούς, για να μπορέσουμε κάποτε να πούμε ότι έχουμε ομογενοποιηθεί και ότι πλέον είμαστε όλοι οι Ευρωπαίοι πολίτες. Δεν θα αλλάξει ποτέ το έθνος μας, θα χωριζόμαστε σε Γάλλους, Γερμανούς, σε Έλληνες, σε Βούλγαρους, αλλά η αλήθεια είναι ότι θα πρέπει να νιώθουμε Ευρωπαίοι. Βλέπετε τις προκλήσεις των καιρών, βλέπετε το τι γίνεται στην παγκόσμια κοινότητα σήμερα, αρχής και ενωμένες από την Αμερική, την Κίνα, την Ινδία, το πώς ξαναβγήκαν πράγματα στην επιφάνεια, τα οποία είχαν να βγουν από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Δεν θα σας κουράσω, αλλά η πραγματικότητα είναι δυσίωνη αυτή τη στιγμή όσον αφορά τις σχέσεις των εθνών. Παλεύουν οι άνθρωποι που πιστεύουν σε μια παγκόσμια κοινότητα να ξαναφέρουν ξανά τους αρχηγούς κρατών κοντά, για να μπορέσουμε να έχουμε ειρήνη μέσα από τα πλαίσια που είχε βάλει ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, μέσα από το Σύμφωνο των Δασμών, το οποίο καταλήθηκε πρόσφατα και οι δασμοί τους είδατε να ξαναπέφτουν από κράτος σε κράτος. Θα πρέπει εμείς, ο καθένας από το δικό του μετερίζει και με προστάρει πάντα τα νιάτα μας, να ξαναφέρουμε τους λαούς κοντά για να καταφέρουμε να έχουμε αυτή την ειρήνη που έχουμε εδώ και πολλά χρόνια και ελπίζουμε, τουλάχιστον στο δικό μας έθνος, να μην διαταραχθεί και να είναι ένα αγαθό το οποίο θα το καρποθούν και οι επόμενες γενιές. Με αυτά τα λόγια να σας ευχαριστήσω και πάλι για την παρουσία σας και εγώ αναμένω να δω με μεγάλη χαρά το τι κάνανε τα νιάτα μας. Ευχαριστώ πολύ.